Πρωτομαγιά γιορτάζεται μέσα σε ιδιαίτερες συνθήκες σε δύο τομείς. Ο πρώτος είναι οι οικονομικές συνθήκες του Παγκοσμίου και βεβαίως τις πιο εξωτερικές με ευρωπαϊκά και παγκόσμια, και το δεύτερο μέσα σε μια ατμόσφαιρα αναζωογύρωσης της ελπίδας για λύση του Κυπριακού. Η Πρωτομαγιά είναι μια γιορτή που γιορτάζεται από αρχαιοτά το χρόνο, το οποίο είναι πολλοί βάλουν στεφάνια απόψε από την πόρτα του. Καλησπερίζω χορκανούς και σας προσκεκλημένους σε μια συνάντηση πλατιά δόξα τιμή στην εργασία της Σύρη Λατινέλα. Σύντροφε, καλώς όρισες σήμερα στην Ατγάδα. Ξέρουμε που εμπόρεσες, είστε και μας ιστόρισες για τα προλεταριά σας. Σε ευχαριστούμε θερμά, αγαπητέ Μιχάλη, για τη συνεργασία σου. Για μας η παρουσία σου είναι τιμή μεγάλη. Η προσοχή μας στρέφεται στην εποχή εκείνη με τους χιλιάδες απεργούς και τους 24 νεκρούς στο μαγικό που γίνει. Τιμούμε την Πρωτομαγιά όπως την απεργία με παρελάση και βαρμό και με γιορτή αναπαμό σαν άλλη μια αργία. Μέσα στις συνθήκες δύσκολες, ήλιου, βροχή και αέρα, όντας το φως χαράζεται του, ο κόσμος πριν εργάζεται του, ως κούσε φως ημέρα. Στο Σικάγο έγινε κόλαση η πλατεία, εβάλλουν οι απεργοί, οι χτίστες, οι μεταλλουργοί που την αστυνομία. Έδρασαν προβοκάτορες, ως γίνεται συνήθως, για να δώσουν τα νερά, έριξαν τέτοια πανερά μια βόμβα μες στο πλήθος. Εγείρευκαν την αφορμή γιατί είχαν τις αιτίες. Κάποιος βαστός την έδωσε και η πλατεία ανέβωσε νεκρούς και τραυματίες. Όσοι κρατούσαν λάβανα, σημαία και ανέμα, λούρες που πάνω σύσταση και τις πληγές εν ύμναση να σταματούν το αίμα. Τα κότσινα μαντήλια μας το αίμα συμβολίζει, βαμμένα κότσινη μπογιά, φωτούνται την Πρωτομαγιά και το Θεό στο λύση. Στην ιστορία έμεινε η πρώτη του Μαΐου, απέτησε η εργατιά, όλοι μαζί σαν λάβροκια, βρίσκουν συντορανή. Ο Σταύρος στη δουλειά, σωστή αναλογία, και για τον ύπνο λεπτό, για μόρφωση να το οχτώ με την ψυχαγωγία. Είναι βαρύ το χρέος μας και εμείς να αγωνιστούμε για να έχουμε συμμετοχή στη δική μας εποχή στον τόπο μας.